Μια φορά και έναν καιρό, έτσι δεν λένε όλοι οι αφηγητές? Ωραία. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια τεράστια χώρα που την έλεγαν Ρωσία. Ήταν πολύ κρύα, αλλά και πάρα πολύ όμορφη. Εκεί ζούσε ο Τσάρος. Ο Τσάρος ήταν στη Ρωσία ο ανώτατος άρχοντας. Είμαστε όλοι στην ίδια σελίδα? Ωραία. Και το όνομα του Τσάρου ήταν Νικόλαος ο Δεύτερος. Και αυτός ο Τσάρος, που ήταν πολύ καλός άμα τον γνώριζες καλύτερα, είχε μια βασίλισσα που την έλεγαν Αλεξάνδρα. Ήταν πολύ όμορφη. Το βασιλικό ζεύγος είχε λοιπόν 3 παιδιά. Τον όμορφο, τολμηρό και γενναίο πρίγκιπα Αλεξέη, τον πονοκέφαλο του βασιλιά, αλλά κατά τα άλλα εντάξει, την πριγκίπισσα Τιτάνια και τη μικρότερη πριγκίπισσα, την Αναστασία. Γλυκό παιδάκι, ναι, ξέρω. Τέλος πάντων, η οικογένεια ζούσε ευτυχισμένη σε αυτό το υπέροχο σπίτι που το έλεγαν το Μεγάλο Παλάτι της Μόσχας. Σπουδαίο όνομα, Σας βεβαιώνω ότι και το ίδιο το σπίτι ήταν σπουδαίο. Αλλά αυτά πριν από πολύ καιρό. Πριν τα γεγονότα, ξέρετε, τη Μεγάλη Επανάσταση του Οκτώβρη του 1917. Από τότε όλα άλλαξαν για μας. Για πάντα. Κρύψου εδώ, Αναστασία. Πιάσου. Παπά, μη μ' αφήνεις εδώ. Σε παρακαλώ, παπά. Μη με εγκαταλείπεις. Είναι πολύ αργά. Τρέξε, τρέξε. Μαμά. Παπά. Αλλά αυτός ο κρύος χειμώνας που έμοιαζε να οδηγεί στο τέλος, οδηγούσε σε μια καινούργια αρχή που έγινε πολλά χρόνια μετά. Το μυστικό της Αναστασίας. Λοιπόν, Μπουφιμόφ, είναι εκεί πάνω. Μπουφιμόφ. Έλα εδώ, πουλάκι, έλα στο μπαμπάκα, γλυκό πουλάκι του θανάτου. Γλυκό πουλάκι. Μπουφιμόφ, πού είναι το κορίτσι? Μάλιστα, κύριε Γκρίζε, αφέντη, κύριε Γκρίζε, όλες μου οι πληροφορίες οδηγούν σε αυτό το ερειπωμένο σπίτι, κύριε. Αφέντη, κύριε Γκρίζε, έτσι δεν σας φωνάζουν τώρα τελευταία? Γκρίζο άντρα. Είναι πολύ καλό, τρομακτικό. Σωστά. Τι κι αν κρύο έχει παντού και κανείς δεν γελά, θα ξανάρθουν μέρες γλυδιού κι ο ήλιος θα στέκει ψηλά. Κάθε νύχτα κι ένας χορός, τώρα μόνο σιωπή, μα θα έρθει ξανά ο καιρός που θα ακούς τη μουσική. Τι αν η μοίρα σας πήρε μακριά, ξέρω πως θα έρθει η στιγμή. Κάτι μου λέει μες στην καρδιά, θα είμαστε πάλι μαζί. Πέρασε έτσι μια ζωή, τέλος πρέπει να μπει. Τώρα κάνω μια νέα αρχή, νιώθω ξανά δυνατή, νιώθω ξανά δυνατή. Μάλιστα, γίνεται όλο και καλύτερο. Κάνουμε μερικά σημεία, αλλά έχουμε βελτιωθεί πολύ. Τουλάχιστον βελτιωνόμαστε. Αυτή φταίει, η σκουριασμένη χορδή εκεί. Πάντοτε καθυστερεί το ρυθμό. Η μουσική είναι ζωή. Η ζωή είναι πόνος.
Άρα και η μουσική είναι πόνος. Μα τι λέει τώρα? Ο πόνος είναι πόνος. Ο μόνος πόνος που ξέρω είσαι εσύ, αργόστροφη. Κόφτονται, νεκεδάκι. Εσύ βέβαια ήσουν τέλεια, όπως πάντα, Αναστασία. Ναι, μα τι λυπημένο τραγούδι. Είμαι πολύ λυπημένη τελευταία. Και δεν ξέρω το γιατί. Προσέξτε λίγο τους τρόπους σας. Είμαστε ένα αξιοπρεπές κουαρτέτο και όχι μπάντα του δρόμου. Πρέπει να φέρεστε σαν ορχήστρα. Το χέ μου τούμπα. Καιρό είχα να γελάσω έτσι. Χαίρομαι που διασκεδάζεις. Σας αγαπώ όλους τόσο πολύ. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσάς. Λοιπόν, εγώ εύχομαι να μην το μάθεις ποτέ. Μη μιλάς έτσι. Σε αγαπάμε κι εμείς, Αναστασία. Τίποτα δεν θα το αλλάξει αυτό. Μα κάποια μέρα ίσως χρειαστεί να μας αποχωριστείς. Όχι, ποτέ. Ποτέ μη λες ποτέ, καλή μου. Να ξέρεις πως αν έρθει κάποτε αυτή η μέρα, θα τα καταφέρεις και μόνη σου. Μόνο να θυμάσαι πάντα ποια είσαι. Μα αυτό είναι, γλυκιά μου άρπα. Νομίζω πως δεν ξέρω ποια είμαι. Είσαι η Αναστασία. Ναι, αλλά ποια ακριβώς είναι αυτή? Οι αναμνήσεις μου είναι μπερδεμένες και θαμπές. Οι αναμνήσεις σου είναι ζωντανές, καλή μου. Θα ξεκαθαρίσουν όταν θα είναι έτοιμη η καρδιά σου. Πρέπει να μάθεις να ακούς τη φωνή μέσα σου που ξέρει ποια πραγματικά είσαι. Είναι τόσο δύσκολο να εμπιστευτώ αυτή τη φωνή. Για να γνωρίσεις τι κρύβεις μέσα σου, πρέπει κάποια φορά να ξεφύγεις από το περιβάλλον σου. Μυστική αστυνομία. Γρήγορα! Λάτε γρήγορα. Το άκουσες αυτό, Αφέντη? Φωνές, βήματα. Αυτή πρέπει να είναι, ακούς? Αυτή πρέπει να είναι αυτή. Σωστά. Όχι εμένα, όχι εμένα, όχι. Συγγνώμη. Κάναμε λάθος. Ανοίξτε στο όνομα της Τσέκα. Ναι, η Τσέκα. Δεν είμαστε απλή περίπονος, ούτε ομάδα υποδοχής, ούτε το παιδί με τις πίτσες, ούτε... Σωστά. Μας βρήκαν. Τι θα κάνουμε τώρα? Ηρεμήστε. Τι να κάνω? Είμαι ένα απλό τσέλο. Κανένας μας δεν μπορεί να κάνει κάτι. Φοβάμαι, Αναστασία. Κι εγώ. Ηρέμησε και άκουσε, Αναστασία, και θα ξέρεις τι να κάνεις. Ελάτε! Πιάστε τους, ανόητοι, πιάστε τους! Αλλιώς θα θυμώσω. Ναι, ακούσατε τι είπε ανόητη. Ου! Σωστά, εγώ είμαι ο ανόητος. Έρχομαι να σας πιάσω. Αυτό θα πει διασκέδαση, έτσι? Μπήκε χιόνι στις χορδές μου, σαν την παγωνιά που τρυπώνει μες στις καρδιές μας. Τους ξεφύγαμε, το ήξερα. Μπράβο, Αναστασία.
Τα καταφέραμε. Είσαι πανέξυπνη. Πού είμαστε? Και τι θέλει από μας η μυστική αστυνομία? Όχι από μας, Αναστασία, από εσένα. Εμένα? Μα τι έχω εγώ που θα μπορούσε να είναι τόσο χρήσιμο στην Τζέκα? Εγώ έχω μόνο εσάς. Μην το σκέφτεσαι αυτό τώρα, γιατί εμείς δεν θα ξαναγυρίσουμε ποτέ πια πίσω. Ποτέ πια? Μα Άρπα, πώς μπορεί? Που σημαίνει πως πρέπει να προχωρήσεις. Έλα, ο χρόνος τρέχει. Πάρε το δοξάρι σου από το μάτι μου. Και γιατί δεν παίρνεις εσύ την ασχημοφατσά σου από το δοξάρι μου? Πολύ έξυπνο. Χαχαχα. Με ενοχλείς, Ντενεκεδάκη. Σκασίλα μου, χοντροκανάτα. Σταματήστε και οι δυο σας. Ταξιδεύουμε incognito και γι' αυτό πρέπει να μιλάτε σιγανά από εδώ και μπρος. Συγγνώμη. Έτσι, μπράβο. Incognito είναι καινούρια λέξη για αυτούς που ταξιδεύουν παράνομα χωρίς εισιτήριο? Τι σε βασανίζει, καλή μου? Δεν θα ξαναδώ ποτέ το δωμάτιό μου. Το σπίτι μου. Είναι το μόνο μέρος που γνώρισα. Έλα τώρα, δεν είναι τόσο άσχημα τα πράγματα. Τι συμβαίνει, μητέρα Άρπα? Πού πάμε? Τι θα απογίνουμε? Μην κλαις, για όνομα του Θεού, μην κλαις, σε παρακαλώ. Αυτό ήταν. Από έξω. Αλλά έχω φρακάρει. Τι ατυχία. Με συγχωρείτε, μήπως μπορείτε να με βοηθήσετε εσείς απ' έξω? Βέβαια. Για στάσου. Ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο στρατηγός Βλαντιμίρ Βασιλιάνοφ Ικόνοβιτς, στις διαταγές σας. Μάλλον θα πρέπει να περιμένω να βγω πρώτα για να σηκωθώ να σας χαιρετήσω. Θυμάμαι έναν Νικόλοβιτς. Ωραίος τύπος, αλλά αναξιόπιστος σαν στρατιωτικός. Ίσως να είναι αυτός. Εμένα μου φαίνεται εντελώς ακίνδυνος. Ένας στρατηγός κρυμμένος μέσα σε ένα μπαούλο του στρατού. Ήμουν στο βασιλικό στρατό του Τσάρου, αν θέλετε να ξέρετε. Έχω από καιρό παραιτηθεί. Μάλιστα. Λοιπόν, στρατηγέ, τώρα που ελευθερωθήκατε, μπορείτε να συνεχίσετε την εργασία σας να προστατεύετε τη μητέρα Ρωσία από βαλίτσες τρομοκράτες. Έχεις το πνεύμα της βασίλισσας Αλεξάνδρας. Όμως δεν... Πώς είπατε? Συγχωρέστε με. Έχουμε ξανασυναντηθεί ποτέ? Μου φαινόσαστε τόσο γνωστοί. Εγώ... αποκλείεται. Είσαστε σίγουροι? Μήπως σε κανένα χώρο του Τσάρου ή σε κανένα δείπνο? Σταμάτα! Με συγχωρείτε. Δεν ήθελα να σας προσβάλλω, δεσποινής. Αναστασία. Τι? Είσαι πολύ καλή. Πολύ καλή. Μα τι λέτε? Θα της έμοιαζες, μάλιστα, αρκετά αν εκείνη ήταν ακόμα μαζί μας. Μα σε ποια θα έμοιαζα? Είσαι πονηρή. Ωραία, μου αρέσει αυτό. Υποθέτω πως δεν θα ξέρεις την πριγκίπισσα Αναστασία Νικολάγεβνα Ρωμανόφ, τη νεότερη κόρη του Τσάρου που έχει πεθάνει εδώ και καιρό. Εγώ δεν... Και βέβαια δεν θα ξέρεις πως 10 εκατομμύρια στερλίνες, ολόκληρη η περιουσία των Ρωμανόφ δηλαδή, την περιμένουν στην Κοπενχάγη αν αποδειχθούν αληθινές οι φήμες που την θέλουν ζωντανή. Περιουσία? Όχι, δεν... 10 εκατομμύρια, νόμιζα περισσότερα. Και υποθέτω πως δεν ξέρεις πως ένας ολόκληρος στρατός από κοπέλες έχουν παρουσιαστεί προσπαθώντας να πάρουν την κληρονομιά. Αλλά καμιά τους δεν κατάφερε να πείσει ότι είναι η πριγκίπισσα. Δεν ξέρεις τίποτα γι' αυτά? Δεν ξέρω τίποτα από όλα αυτά. Μάλιστα. Έχεις στο μυαλό μιας πριγκίπισσας. Αλλά δεν έχεις καθόλου βασιλικούς τρόπους. Παρακαλώ. Αλλά με τη βοήθειά μου, την καθοδήγηση και την πείρα μου, ίσως να μπορέσω να πείσω πως είσαι η Αναστασία. Μα είμαι η Αναστασία. Ναι. Να το λες συνέχεια αυτό στον εαυτό σου. Τι χαμένο κορμί. Είναι άξεστος και ανεδής. Έτσι μου αρέσουν οι άντρες. Άκουσέ με. Άκουσέ με. Θες να μάθεις ποια είσαι? Ναι. Ναι, πάρα πολύ. Τότε άκου τη συμφωνία.
Θα σε πάω στην Κοπενχάγη, θα σε βάλω σε ένα ωραίο ξενοδοχείο, θα σου πληρώνω το φαγητό, τα ρούχα, όλα και θα σε μάθω να φέρεσαι βασιλικά. Θα πείσεις όλους πως είσαι η Αναστασία και θα μοιραστούμε την περιουσία των Ρωμανόφ. Και για να σου δείξω πόσο γενναιόδωρος είμαι, θα πάρω μόνο το 60%. 10%. 50. 15. Τώρα με ρίχνει 40. Λοιπόν, ας μοιράσουμε τη διαφορά. 20. Σύμφωνοι. Μα ποιος? Τι? Εγώ, βάρινα τη φωνή μου, έχω αυτό το ταλέντο. Για να μην πω για το ταλέντο σου στις διαπραγματεύσεις. Ελπίζω να μπορέσεις να παραστήσεις το ίδιο καλά και μια πριγκίπισσα. Μα γιατί ένας απόστρατος στρατηγός σαν και εσάς κρυβόταν μέσα σε ένα μπαούλο του τρένου? Γιατί μια πρώην πριγκίπισσα σαν εσένα ταξιδεύει μόνη, κλαίει και προφανώς κρύβεται? Μακάρι να μπορούσα να απαντήσω. Λοιπόν, εγώ έψαχνα για την πριγκίπισσα Αναστασία. Λοιπόν, κι εγώ το ίδιο. Τι ευτυχή σύμπτωση. Ίσως να τη βρήκαμε. Εισιτήρια! Ο ελεγκτής, πού είναι το εισιτήριό σου? Δεν έχω. Πού είναι το δικό σου? Ωχ, Θεούλη μου, και τώρα? Εισιτήρια! Τι κάνεις εκεί? Ελαπίδα, είναι ο μόνος τρόπος. Περίμενε, η ορχήστρα μου. Ποια? Η ορχήστρα μου. Δεν πάω πουθενά χωρίς αυτήν. Και για πόσα όργανα μιλάμε, δηλαδή? Εισιτήρια! Αποκλείεται. Δεν τα παίρνω, όχι. Δεν μπορούσες να έχεις απλώς ένα φυλαχτό που να μην το αποχωρίζεσαι, όπως οι άλλες κοπέλες? Άκου. Πρώτα-πρώτα θα ξεγελάσουμε τους αριστοκράτες εμιγκρέδες, δούκες, κόντιδες και όλους τους άλλους που έχουν μεταναστεύσει στην Κοπενχάγη και ελπίζουν στην επιστροφή των Ρωμανόφ. Θέλουν μια πριγκίπισσα? Θα την έχουν. Δεν θα είναι δύσκολο να τους ξεγελάσουμε. Πρώτα είναι η γιαγιά, η αυτοκράτηρα. Για σένα αυτή είναι το δύσκολο καρύδι. Είναι σκληρή. Ελέγχει τους πάντες. Αυτήν πρέπει να πείσουμε πρώτα. Αλλιώς θα τα χάσουμε όλα. Η αυτοκράτηρα. Θυμάμαι που είχε έρθει στο πάρτι των γενεθλίων μου. Μπράβο, μικρή. Αυτή είναι η σωστή μέθοδος. Δεν είναι μέθοδος, Ικόνοβιτς. Είμαι η πριγκίπισσα. Αρχίζεις να μου τα θυμίζεις όλα σιγά-σιγά. Λέγε με Βλαντιμίρ. Εντάξει. Βλαντιμίρ. Αυτά τα καταραμένα όργανα, γιατί πρέπει να τα κουβαλάς παντού μαζί σου? Μου τα έδωσαν οι γονείς μου. Είναι ό,τι μου έχει απομείνει από αυτούς. Πρόσεχε, αλλιώς θα σε απολύσω. Κάνε γρήγορα και θα σου δώσω γενναίο φιλοδόρημα. Θα ήσουν καλύτερα αν οι γονείς σου είχαν αφήσει κάτι χρήσιμο. Όπως μετοχές, χρυσάφι, κοσμήματα, 2 αυγά φαμπερζέ. Προσπάθησε τώρα να κοιμηθείς λίγο. Θα ξεκινήσουμε τα μαθήματά σου το βράδυ. Βλαντιμίρ, ευχαριστώ. Ιουχου, Κοπενχάγη! Ήρθανε πάλι οι καλές μέρες. Θα διασκεδάσουμε. Τι ωραία. Παρακαλώ. Λατρεύω αυτή την πόλη. Είναι τόσο όμορφη. Εδώ δεν θα ξεφαγιάζουμε. Παιδιά, σας παρακαλώ. Ποιος πεινάει? Υπηρεσία δωματίων. Παιδιά, παραφέρεστε. Να έχεις δίκιο. Καλύτερα να πεθάνουμε από την πείνα. Ναι, παρακαλώ, εστιατόριο εκεί. Δεν εννοούσα αυτό. Μην ξεχάσετε τη σούπα. Όχι κι εσύ. Θέλουμε χαβιάρι, όχι από εκείνο το πορτοκαλί πράγμα, αλλά από το ακριβό, το κόκκινο. Σε μικρές φρυγανιές. Συγκρατηθείτε όλοι σας. Και θέλουμε καπνιστό σολομό, γεμιστή πάπια και πόσα είδη τυριών έχετε? Βότκα. Είσαι πολύ μικρή. Και μην ξεχάσετε τη σούπα. Και μην ξεχάσετε τη σούπα. Αναστασία, θέλεις τίποτα άλλο?
Ξαναπες το αυτό. Τρως ως ολόκληρος ο ρωσικός στρατός και ακόμα πιο πολύ. Μπορώ να σου εξηγήσω. Δηλαδή, όχι, δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Δεν χρειάζεται. Έχω πεινάσει κι εγώ. Μετά την Επανάσταση δεν απόμεινε τίποτα. Τίποτα. Και αυτό ήταν τότε και τώρα είναι τώρα. Και τώρα αμέσως θα αρχίσει να μαθαίνεις να φέρεσαι σαν πριγκίπισσα. Το πρώτο που πρέπει να μάθεις είναι πώς να στηρίζεις το κεφάλι σου. Σκοπεύω να το στηρίζω πάνω στο λαιμό μου. Ναι, πολύ αστείο. Αλλά για να γίνεις πριγκίπισσα χρειάζεται κάτι παραπάνω από το να λες ξυπνάδες. Βάλε μέσα την κοιλιά, στάσου λίγο πιο καλά. Το πηγούνι σου ψηλά, όχι αυτό είναι πολύ. Όταν κάποιον συναντάς, πρέπει να τον χαιρετάς, πάντα με υπόκληση μικρή. Μπρος στην αριστοκρατία, φέρσου πάντα σαν κυρία, μίλα μόνο όταν σε ρωτούν. Κι αν σε πουν μεγαλειοτάτη, μην τραπείς μα κάνε κάτι, για να μη σε υποψιαστούν. Εσύ τώρα. Χαλαρά και πλαβαρά, υπόκληση βαθιά. Κι αν τραπώ θα τρέξω να κρυφτώ. Πρέπει να κάνουμε μαθήματα πολλά. Αχ, όχι. Αν και πάει να με τρελάνει, Αν και λέει πολλά. μου αρέσει ό,τι κι αν κάνει, κάτι μέσα μου ξυπνά. Δεν θυμάμαι τίποτα. Θα τα κάνουμε ξανά. Να γίνουν πρέπει όλα σωστά και τη σωστή στιγμή. Θα είσαι καταπληκτική. Να γίνω πρέπει πίστευτη πριγκίπισσα σωστή. Μα τι κάνεις? Μα τι κάνω? Τι κάνουμε? Ναι, λοιπόν. Νομίζω πως θα τα καταφέρεις. Αυτόν? Όχι. Ποτέ. Σκέψου τα λεφτά. Άλλη μια απελπισμένη απόπειρα για να αρπάξουν την περιουσία του Ρωμανόφ. Το έχουμε ξαναδεί το έργο. Φυσικά δεν είναι η πριγκίπισσα. Μα δεν την είδαμε ακόμα. Άσχετο. Ο Δούκας έχει πιο πολύ αέρα στο κεφάλι του, ακόμα και από σένα. Τι ανόητος. Ποτέ δεν τον χώνεψα. Πάω να της δώσω λίγη ηθική συμπαράσταση. Λοιπόν, όταν πλησιάσεις το Δούκα, δώσε... Το χέρι μου για να το φιλήσει. Εντάξει. Και να έχω ψηλά το κεφάλι μου, αλλά όχι όσο μια βασίλισσα ξέρω. Κι αν δεν με πιστέψουν? Θα σε πιστέψω. Και εσύ, το πιστεύεις πως είμαι η πριγκίπισσα? Τι σου συμβαίνει? Είσαι όμορφη, είσαι υπέροχη σαν... Ναι, ξέρω, σαν μια περιουσία. Έλα, ανόητο κορίτσι. Φίλοι μου, χαίρομαι που είστε όλοι εδώ για να υποδεχτείτε μια εξαιρετική καλεσμένη μας. Πέρασε απίστευτες κακουχίες και ταλαιπωρίες, όχι μόνο για να δραπετεύσει από τη χαμένη μας Ρωσία, αλλά και για να επιβιώσει μόνη της όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα σας καλώ να καλωσορίσετε στην Κοπενχάγη την πριγκίπισσα Αναστασία Νικολάγεβνα, την τελευταία επιζώσα απόγονο των Ρωμανόφ. Και κληρονόμο της περιουσίας τους. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε εδώ και ειδικά εσάς, Δούκα Ρεζίνσκι, για την ευγενική φιλοξενία σας. Μην προσπαθείς να με καλοψιάσεις, απατεώνισσα. Ακόμα και ένα καμίνι του δρόμου μπορεί να ντυθεί καλά και να μιλάει ευγενικά και πολιτισμένα. Έλεγα πως θα τα κατάφερνες καλύτερα, Οικόνομιτς, αλλά πρέπει να το ξέρω πως θα σε ξεγέλεγαν μερικές φιλοφρονήσεις. Αυτό το κορίτσι είναι μια πάση. Εξοχότατε, δεν της δώσατε μια ευκαιρία. Καλέ μου Τούμπα, τι πρέπει να κάνω? Στάσου ορθή, Αναστασία. Θυμήσου ποια είσαι.
Είμαι η πριγκίπισσα Αναστασία Νικολάγεβνα Δουκαριζίνσκι, είτε θέλετε να το παραδεχτείτε είτε όχι. Και θα ήθελα να παρατηρήσω εξοχότατε ότι επιδεικνύεται την ίδια ακριβώς συμπεριφορά όπως είχατε επιδείξει και στο πάρτι γενεθλίων μου όταν έγινα 5 χρονών, όταν αρνηθήκατε να παρευρεθείτε στο σβήσιμο των κεριών μου και πήγατε στα διαμερίσματα των υπηρετών όπου και ήπιατε μισό κυβότιο από την καλύτερη βότκα του πατέρα μου. Οποιοςδήποτε θα μπορούσε να το ξέρει αυτό, ενώ πως δεν είναι αλήθεια, ενώ να πάτε όλοι στα κομμάτια. Μεγαλειοτάτη. Μου φαίνεται πως μυρίζω κιόλας το χρήμα. Η Αναστασία είναι δυνατή. Έχει βασιλικό αίμα στις φλέβες της. Μα αυτό είναι καταπληκτικό. Ναι, τόσο που όπου να είναι θα έρθει και η καταστροφή. Είναι σαν πριγκίπισσα του παραμυθιού. Μακάρι να υπήρχε και ένας πρίγκιπας. Ο πρίγκιπας Παύλος! Ο πρίγκιπας Παύλος! Ο πρίγκιπας Παύλος! Ω Θεέ μου, άργησα πάλι. Έχει γίνει μόνιμο πρόβλημα. Πού είναι ο βασιλικός βοηθός μου, ο Γκουφινόφ? Χαζεύει κάπου πάλι ο ανόητος. Θέλει τα πουλάκια ένα μπισκοτάκι, γεια! Ποιος είναι? Ο πρίγκιπας Παύλος, ο φίλος των πουλιών. Πριγκίπισσα Αναστασία Νικολάγεβνα, έχω ακούσει τόσα πολλά για σας. Η ομορφιά σας όμως ξεπερνάει κατά πολύ τη φίλη σας. Υψηλότατε. Ο πρίγκιπας Παύλος. Νομίζω πως τον θυμάμαι, παρόλο που έχουν περάσει πολλά χρόνια. Φαίνεται καλό παιδί. Είναι μια αχτίδα ήλιου στην κατά τα άλλα άχαρη ζωή της. Είναι σίγουρα ρομαντικός, αλλά παρά είναι τέλειος για να είναι αληθινός. Τι χαμένος. Α, ξέχασα να υποπληθώ, υψηλότατε. Ναι, αλλά θυμηθήκατε να φέρετε την καρδιά μου. Την καρδιά σας? Ναι, την είχα χάσει εδώ και πολύ καιρό. Ναι, πρίγκιπα ή πριγκίπισσα. Πριγκίπισσα ο πρίγκιπας. Τώρα που τελειώσαμε με τις συστάσεις, είναι ώρα να φύγουμε από εδώ και να πάμε να πάρουμε την κληρονομιά. Βεβαίως, Βλαντιμίρ Βασιλιάνοφ. Αλλά η απόφαση δεν είναι δική μου, ούτε δική σας. Μα βέβαια, η αυτοκράτηρα. Φυσικά. Αλλά δεν πρέπει να ανησυχείτε. Ευχαρίστως να σας παρουσιάσω εγώ στη γιαγιά και να δώσω φυσικά και τις συστάσεις μου για σας.
θα πετύχει, λες, Γκρίζε άντρα? Μπορείς πραγματικά να πεις στην αυτοκράτηρα να συναντήσει τη χαμένη πριγκίπισσα, ή θα είναι και αυτό μια μεγάλη καταστροφή όπως την τελευταία φορά? Σωστά. Είσαι μαζί του νύχτα και μέρα. Και τι θέλεις να κάνω? Είμαι η πριγκίπισσα, είναι πρίγκιπας. Αυτό δεν ήθελες? Ναι, θέλω να πω όχι. Δεν ξέρω τι θέλω να πω. Μα τι βρίσκεις αυτό το γλιώδη? Αυτός ο στρατηγός Εικόνοβιτς έχει γίνει μεγάλος μπελάς. Καιρός να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Εσύ λοιπόν, εσύ ζηλεύεις. Ζηλεύω? Εγώ? Αυτόν? Μην κλαις, μικρούλα μου. Μην κλαις. Τίποτα που κάνω δεν του αρέσει. Δεν νοιάζεται για μένα, αλλά μόνο για τα λεφτά που ελπίζει να κερδίσει. Γιατί να μην μπορεί να είναι σαν τον πρίγκιπα Παύλο? Ευγενικός, γενναίος και καλός. Μερικές φορές στην καρδιά ενός ανθρώπου κρύβονται πολλά περισσότερα από όσα βγαίνουν στην επιφάνεια. Δώσ' του λίγο χρόνο. Ξέρω ότι έχει ο πρίγκιπας Παύλος στην καρδιά του. Θα μου κανονίσει μια ακρόαση με την αυτοκράτηρα. Αυτός νοιάζεται πραγματικά για μένα. Κι αυτόν εμπιστεύομαι. Χαζό και ρηχό κορίτσι. Και τι με νοιάζει εμένα? Μπορώ να κάνω κάτι για σας, κύριε? Μα έπρεπε να είναι εδώ ο στρατηγός. Πώς θα δω την αυτοκράτηρα χωρίς αυτόν? Και βέβαια μπορείς. Δεν χρειάζεσαι τον Εικόνοβιτς. Εξάλλου δεν είναι αυτός η πριγκίπισσα. Εσύ είσαι. Ναι, αλλά δεν γύρισε στο ξενοδοχείο χτες βράδυ. Ίσως να βρει και παλιούς του φίλους. Όχι, δεν συνηθίζει να... Θα είμαι εγώ εκεί. Θα είσαι τέλεια. Πίστεψε με. Θα μπω για να σε παρουσιάσω. Μετά είναι η μεγάλη στιγμή. Φοβάμαι. Δεν πρέπει. Είσαι η πριγκίπισσα Αναστασία Νικολάγευνα Ρωμανόφ, η μικρότερη κόρη του Τσάρου Νικολάου του Δευτέρου. Σωστά. Η σειρά σου. Πλησίασε, παιδί μου. Είσαι πολύ όμορφη. Μετά από τόσα χρόνια δεν έχετε αλλάξει. Τα θυμάμαι όλα ξανά. Σταμάτα! Δεν σου έδωσα την άδεια για τόση οικειότητα. Συγχωρήστε με, γιαγιά, εγώ... Πώς τολμάς να με αποκαλείς έτσι? Ανάγωγη, ανεδέστατη. Πού σε βρήκε ο Εικόνοβιτς? Σε καμιά ταβέρνα? Στο δρόμο? Στο βούρκο? Σε έντυσε, σου έμαθε μερικά λόγια και τολμάει να σε παρουσιάζει μπροστά μου για εγγονή μου. Λοιπόν, μικρή, δεν έχεις έτοιμη καμιά απάντηση, καμιά εξυπνάδα? Ο γιος μου, ο Τσάρος, και όλη του η οικογένεια χάθηκαν κατά τη διάρκεια της Επανάστασης. Υπήρξε μόνο ένας ψίθυρος πως η Αναστασία σώθηκε. Οι αναμνήσεις που ντροπιάζεις με την ανόητη παράστασή σου για μένα είναι μια προσωπική τραγωδία. Συγχωρήστε με, μεγαλειοτάτη, που ξέχασα ότι θεωρείτε αυτή την τραγωδία περισσότερο δική σας παρά δική μου. Ξέρω πως θες να αρπάξεις την ευκαιρία να πάρεις μια τεράστια κληρονομιά. Δεν με ενδιαφέρουν τα λεφτά. Αχα, αλλά γνωρίζεις γι' αυτά. Δεν ήρθα γι' αυτό. Θα τα χαρίσω τα λεφτά. Ναι, αλλά δυστυχώς δεν μπορείς να τα χαρίσεις αν δεν τα έχεις. Και δεν θα τα έχεις χωρίς την έγκρισή μου, άρα δεν θα το μάθουμε ποτέ. Δεν μπορεί να είσαστε τόσο άκαρδοι. Η καρδιά μου έσπασε σε κομμάτια. Και τα κομμάτια της τα πήραν κάτι τσαρλατάνοι. Τσαρλατάνοι σαν και σένα. Αν λοιπόν είμαι άκαρδη,
Εσύ δεν φταίς γι' αυτό. Μόνο και μόνο γιατί έφτασες πολύ αργά για να μου κλέψεις κι άλλο κομμάτι. Γιατί ήρθες αν όχι για τα λεφτά, Για να μπορέσω να ξαναβρεθώ στο ίδιο δωμάτιο μαζί σας και να νιώσω όπως τότε που ήμουν παιδί. Να δω τον εαυτό μου μέσα από τα μάτια σας και να ξαναθυμηθώ ποια πραγματικά είμαι. Σας χρειάζομαι. Πρέπει να με πιστέψετε. Είσαι πολύ ταλαντούχα ηθοποιός, Δεσποινής. Τα συγχαρητήριά μου στον εργοδότη σας. Αλλά η Ρωμανόφ είναι νεκρή. Ό,τι κι αν λες, ό,τι κι αν κάνεις ή όπως κι να μοιάζεις, ποτέ δεν θα πιστέψω το αντίθετο. Σαν παιδί, περίμενα να επισκεφτείς την οικογένειά μας όπως άλλα παιδιά περιμένουν ένα παιχνίδι ή μια λιχουδιά. Αλλά τώρα βλέπω πως δεν είσαι παρά μια φοβισμένη γυναικούλα. Δεν θα με πιστέψει γιατί η καρδιά σου έχει κλείσει τόσο πολύ που δεν αισθάνεσαι πια. Ω Θεέ μου, δεν πήγε καθόλου καλά, έτσι. Μην πας να μου το ελαφρύνεις, Παύλο. Δεν είναι καθόλου εύκολο για μένα. Τι κι αν κρύο έχει παντού και κανείς δεν γελά, θα ξανάρθουν μέρες γλυδιού κι ο ήλιος... Όχι, αποκλείεται. Κάθε νύχτα και ένας χορός. Ωραίος σκοπός. Δεν τον έχω ξανακούσει. Γιατί δεν τον έχω τραγουδήσει σε κανέναν εκτός από την Αναστασία. Δεν μπορεί. Δεν γίνεται. Σε διατάζω να σταματήσεις. Τι αν η μοίρα σας πήρε μακριά, ξέρω πως θα έρθει η στιγμή. Κάτι μου λέει μες στην καρδιά, θα είμαστε πάλι μαζί. Πέρασε έτσι μία ζωή, τέλος πρέπει να μπει. Τώρα κάνω μια νέα αρχή, νιώθω ξανά δυνατή. Νιώθω ξανά δυνατή. Αναστασία, εσύ είσαι? Ναι, γιαγιά. Ξαναγύρισα. Δεν τολμούσα να το ελπίζω. Αυτή είναι. Είναι στα αλήθεια αυτή. Ναι, είναι. Και εσείς μπορείτε επιτέλους να παντρευτείτε. Να παντρευτούμε. Να παντρευτούμε. Είχατε αραβωνιαστεί όταν ήσουν 2 χρονών, αλλά βέβαια δεν θα το θυμάσαι. Σίγουρα η αγάπη κυριεύει τα πάντα. Δεν συμφωνείς, αγάπη μου? Παντρεύεστε. Τρελάθηκες? Αφού με ζήτησε. Αυτό δεν σημαίνει πως έπρεπε να πεις ναι. Τι ξέρεις γι' αυτόν εκτός του ότι είναι πρίγκιπας? Τι άλλο πρέπει να μάθω. Είναι πρίγκιπας και εγώ πριγκίπισσα. Τελικά έχεις πάρει πολύ σοβαρά το ρόλο σου. Δεν σε είδα να διαμαρτύρεσαι όταν πήρα την κληρονομιά. Δεν έχει να κάνει με την κληρονομιά. Αμπά, από πότε? Δεν το ανέχομαι αυτό από σένα. Ήμουν από την αρχή ξεκάθαρος και ειλικρινής μαζί σου. Και τώρα μου κάνεις τη σπουδαία. Θυμήσου μόνο πως εγώ ήμουν αυτός που σε βρήκε μέσα σε μια σκευοφόρο. Καλύτερα να με άφηνες εκεί. Μακάρι να το είχα κάνει. Μη μου παίζεις εμένα το μάρτυρα, Βλαντιμίρ Βασιλιάνοφ. Γιατί εκτός από μερικούς μόλοπες δεν έχεις κάνει ποτέ τίποτα για κανέναν πέρα από τον εαυτό σου. Είσαι αχάριστη. Άκαρδε υπότι. Ποιος νομίζει ότι είναι? Εγώ είμαι πριγκίπισσα. Αναστασία, εσύ δεν μιλούσες ποτέ έτσι. Τώρα είναι βασίλισσα. Ναι, και θα πάρω το δείπνο μου με τον πρίγκιπα. Με συγχωρείτε, λοιπόν. Ω Θεέ μου, δημιουργήσαμε ένα τέρας. Και λέμε για τέρατα. Πού είναι ο Αλεξέη? Ωραίο να σου φέρνουν το φαγητό, αλλά εγώ το προτιμώ κατευθείαν από την πηγή. Ήρθαν ο πρίγκιπας και η πριγκίπισσα. Κάνε γρήγορα!
κάνει εκεί με αυτόν τον ηλίθιο? Και πόσα δωμάτια έχει, είπες? 1250. Εκτός βέβαια από τους τάβλους, με άλλα 200 ξεχωριστά δωμάτια που φιλοξενούν τα καινούργια σου αραβικά άλογα. Ακούγονται όλα τόσο χαριτωμένα. Μετά από όλα αυτά που πέρασες, χρυσή μου, σου αξίζει το καλύτερο. Παύλο, δεν θυμάμαι να ήσουν τόσο καλός και ευγενικός όταν ήσουν παιδί. Οι άνθρωποι αλλάζουν, μεγαλειοτάτη. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Μην κουνηθείς, ούτε καν να το σκεφτείς. Όχι, φυσικά και όχι. Ορίστε, πάρε το πορτοφόλι μου, δικό σου. Θέλουμε το κορίτσι. Παύλο! Μην αντισταθείς, Αναστασία. Είναι μια κατάσταση ανάγκης. Θα σε σώσω όταν έρθει η ώρα. Μα φυσικά θα σε σώσει. Παύλο! Παύλο! Μην αφήνεις να με πάρουν! Παύλο! Βοήθεια! Κρατήσου, Αναστασία! Έρχομαι! Έρχομαι να σε σώσω! Έρχομαι αμέσως! Παύλο! Προσέξτε τις λακκούβες! Δεν ξαναπήρα. Τι θα με κάνετε? Ξέρετε ποια είμαι εγώ? Εγώ ξέρω. Να το πω. Σωστά. Παύλο, πες τους να μ' αφήσουν. Παύλο? Παύλο? Βλέπεις κανένα Παύλο εδώ? Αυτό ήταν καλό, αρχηγέ, πολύ καλό. Εδώ δεν υπάρχει κανένας πρίγκιπας Παύλος. Μα εσύ... Είμαι ένας στρατηγός της Τσέκα. Ένας απατεώνας. Ένας ψεύτικος πρίγκιπας. Τον πρίγκιπα Παύλο τον κανονίσαμε εμείς πριν μερικά χρόνια για να εκμεταλλευτούμε την ομοιότητά μας. Είδες ηρωνία της τύχης. Κανένας, ούτε η αυτοκράτηρα δεν πίστευε πως είσαι η αληθινή πριγκίπισσα. Ενώ εγώ τους έπεισα όλους πως είμαι ο αληθινός πρίγκιπας. Πρίγκιπα, αν θες να δεις σε ζωγραφιά, να εδώ είμαι εγώ. Βλέπω με κοιτάς με μάτια ανοιχτά, μεγάλο τρόμο προκαλώ. Η γοητευτική μου συμπεριφορά ήταν ψευτιά. Και τώρα που ξυπνάς και βλέπεις καθαρά, να κρίνεις μάθω διαφορετικά. Άκουσες λόγια ευγενικά, μα έκρυβα καλά δόντια κοφτερά. Μη θρηνείς, ίσως να με αγενείς, μα είμαι βασιλιάς στην ψευτιά. Κοίτα τι ζευγάρι ταιριαστό φαινόμαστε. Τι κρίμα που κανένας, ούτε εσύ ούτε εγώ, πρίγκιπες δεν είμαστε. Έπεσες, παγιδεύτηκες και γι' αυτό σε ευχαριστώ πολύ. Τώρα πια θα φωνάξω δυνατά, είμαι τέρας της ψευτιάς αστέρας, βασιλιάς πανούργος και αρχηγός. Παραλίγο να σε πιάσω στη Ρωσία. Τώρα επιτέλους τα κατάφερα. Και σύντομα θα έχω και τον Εικόνοβιτς στα χέρια μου. Δεν θα έρθει? Ω ναι, θα έρθει. Για σένα. Μπορώ να την πυροβολήσω, αφεντικό. Μπορώ. Σωστά. Αυτό δεν είναι καλό, καθόλου καλό. Τι να πήγα. Πότε, πώς και τι κάνει η αστυνομία? Τι συνέβη στην Αναστασία? Τι να πήγα. Μα κάντε επιτέλους κάτι, είσαστε η αστυνομία. Αν δεν μπορείτε εσείς, είσαι μια άρπα.
Όχι εσείς, θα σας ξαναπάρω. Οι άρπες δεν μιλάνε. Μα και βέβαια μιλάνε, αγαπητέ μου, το ίδιο κι εγώ. Μια τούμπα. Είμαι κι εγώ εδώ. Από το σόκο που θα χάσω την περιουσία, έχω παραισθήσεις. Καθόλου. Και τώρα, πες μας πώς θα βρούμε την Αναστασία. Καλύτερα να ξαπλώσω λίγο. Τα χτυπήματα στο κεφάλι θα ήταν πιο δυνατά από όσο νόμιζα. Ακούστε, δεν ξέρω που είναι, ούτε με νοιάζει. Και σταματήστε να μου μιλάτε. Είσαστε όργανα αν δεν το ξέρετε. Τι εννοείς όταν λες δεν σε νοιάζει? Δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Τι έγινε, σου βούλωσαν οι χορδές στα αυτιά σου? Πηγαίνετε να σας βοηθήσει ο Παύλος. Σίγουρα αυτός θα νοιάζεται. Εγώ ενδιαφέρομαι μόνο για τα λεφτά. Αυτά και μόνον αυτά. Μόνο για τα λεφτά? Βέβαια, δεν είμαι ηλίθιος. Αυτή είναι η πριγκίπισσα. Εγώ είμαι ένα τίποτα. Αυτή έχει τον Παύλο. Μα πού ήσουν, νεαρέ? Θεούλη μου, τώρα μιλάει και το ακορντεόν. Ο Παύλος κρατάει την Αναστασία. Τι, πού, πότε, γιατί? Μπορείς να με αφήσεις να αναπνεύσω ένα λεπτό? Συγγνώμη. Είναι της Τσέκα. Τσέκα. Μα τι λες, αφού είναι πρίγκιπα. Κάνεις λάθος. Ήμουνα στην κουζίνα όταν έγιναν όλα. Ακολούθησα τους απαγωγείς. Ο Παύλος είναι κατάσκοπος. Ποτέ δεν τον εμπιστεύτηκα. Ούτε κι εγώ. Ούτε εγώ. Και τώρα έπιασε την Αναστασία και θέλει και σένα. Τότε θα πάρει κάτι παραπάνω. Εγώ, εσύ κι όλα εσείς τα όργανα που μιλάτε, θα πάμε ενάντια στη μυστική αστυνομία της Επανάστασης. Ελάτε όλοι σας. Πρέπει να σώσουμε την Αναστασία. Στάσου, μα εσένα σε νοιάζουν μόνο τα λεφτά. Και ποιος είπε το αντίθετο? Πάμε τώρα. Θέλετε δηλαδή να μου πείτε πως με βάλετε να σας κουβαλήσω στην πλάτη από τη Μόσχα στην Κοπενχάγη, ενώ μπορείτε και περπατάτε? Εντάξει, έχετε όλοι το σχέδιο? Εντάξει. Βεβαίως. Τότε ήρθε η ώρα για ένα μικρό ρεσιτάλ. Ποιος είναι? Τι κάνεις εκεί? Σταμάτα αυτό το θόρυβο, αλλιώς πυροβολώ. Θόρυβο. Τι είπες ανόητα και θεόκουφε? Προσέξτε, αυτός είχε πολύ σκληρό κεφάλι. Και κανένα σεβασμό στην τέχνη. Πάμε. Πρέπει να ανέβω αυτές τις σκάλες. Θα με καλύψετε? Φυσικά. Πάμε. Τι είναι? Πιάστε τους! Γιάννα. Δεν μπορείτε καλύτερα. Κάντε κάτι! Ελάτε βρε παιδιά, όργανα είναι μόνο! Δεν αντέχει τη βαριά μουσική. Ευχαριστώ. Τίποτα. Αναστασία, σε βρήκα. Ω, Βλαντιμίρ Βασιλιάνοφ, στρατηγέ μου. Ήμουν ανόητος. Δεν με νοιάζουν τα λεφτά, μόνο εσύ. Εγώ ήμουν ανόητη, σε ερωτεύτηκα αμέσως. Ήμουνα τυφλός. Πρώτα Μόνο εσύ. εσύ. Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Πάντα σ' αγαπούσα. Τι συγκινητικό. Εγώ δεν αισθάνομαι παρά μόνο περιφρόνηση και για τους δυο σας. Ήθελα να σε γυρίσω ζωντανή στη Ρωσία, έτσι ώστε να σε κρεμάσουν στην πατρίδα σου. Αλλά δυστυχώς δεν έχω χρόνο για συναισθηματισμούς. Δεν θα πάρεις την Αναστασία. Δεν θα την πάρεις. Και εσύ, κύριε, τι νομίζεις πως μπορείς να κάνεις γι' αυτό? Αυτό. Ω, Βλαντιμίρ! Βλαντιμίρ! Δώσε μου το χέρι σου, Βλαντιμίρ, το χέρι σου! Δεν μπορώ, αγάπη. Μακάρι να μπορούσαμε. Βλαντιμίρ! Όχι!
Πάμε μαζί. Πιάσ' τον από που μπορείς και τράβηξε το. Η φίλη μου. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Είναι... Όχι ακόμα. Αναστασία. Σε παρακαλώ, μην μιλάς. Πρέπει να σου πω. Δεν ήταν για τα λεφτά, αλλά για σένα. Μη φεύγεις, Βλαντιμίρ. Σε παρακαλώ. Τι θα κάνω χωρίς εσένα? Θα γίνεις η αυτοκράτηρα Αναστασία. Πρέπει να της το πούμε. Μα αυτό θα είναι... Ήρθε η ώρα. Πεθαίνει. Θα τον χάσω. Και με αυτόν. Και την καρδιά μου. Τον αγαπάς τόσο πολύ? Τον αγαπώ πιο πολύ από τη ζωή μου. Τότε μπορούμε να τον σώσουμε. Γιατί τέτοια αγάπη πάει πέρα από τη ζωή. Πέρα από τον θάνατο. Πέρα από όλα. Να τον σώσετε? Μα πώς γίνεται? Με την πίστη και την αγάπη όλα είναι δυνατά. Αν ερωτήθηκες ποτέ ποιοι είμαστε, Αναστασία? Πάντα πίστευα πως είσαστε οι φύλακες αγγελοί μου. Είμαστε κατά έναν τρόπο, αλλά είμαστε και κάτι παραπάνω. Μην της το πεις. Θα πρέπει να φύγουμε αν της το πεις. Αλεξέη, σιωπή. Είμαστε η οικογένειά σου, Αναστασία. Είμαι η μητέρα σου, η Αλεξάνδρα. Ο αδελφός σου, Αλεξέη. Η αδελφή σου, Τιτάνια. Και ο πατέρας σου, ο Τσάρος Νικόλαος ο δεύτερος, ο τελευταίος Τσάρος της Ρωσίας. Μα γιατί δεν μου το είχατε πει? Αν στο είχαμε πει, θα έπρεπε να φύγουμε στον ουρανό. Είναι νόμος. Μου το είπατε όμως τώρα. Και τώρα θα σας χάσω ξανά. Και το Βλαντιμίρ μαζί. Όχι. Αν φύγουμε, εκείνος θα μπορεί να γυρίσει. Αλλά θα πρέπει να του τραγουδήσεις. Απ' την καρδιά σου στην καρδιά του. Τραγούδα του, αγαπημένη μου. Θα με μαζί σου όπου κι αν πας, όσο κι αν είσαι μακριά. Ό,τι κι αν γίνει, ποτέ μην ξεχνάς, θα σε έχω μες στην καρδιά. Σε βλέπω εδώ να σβήνεις αργά, μα ξέρω πως δεν θα χαθείς. Σαν έρθει αυγή θα είσαι καλά, κι αντίο ποτέ δεν θα πεις. Σ' έχω αγαπήσει προτού να σε δω, μα τώρα η ζωή ξεκινά. Κανείς δεν θα σβήσει τον έρωτα αυτό, η αγάπη ποτέ δεν γερνά. Η αγάπη ποτέ δεν γερνά. Αντίο, καλή μου, πάντα να θυμάσαι. Είσαι μια πριγκίπισσα και θα σε αγαπώ πάντα. Θα σε αγαπάμε, αδελφούλα. Είσαι η καλύτερη, μικρή. Να μη φοβάσαι, παιδί μου. Θα είμαστε πάντα κοντά σου. Αναστασία. Βλαντιμίρ. Είδα ένα παράξενο όνειρο. Κι εγώ, αγάπη μου, κι εγώ. Θα είμαστε πάντα κοντά σου, στην καρδιά σου. Κι έτσι ο στρατηγός Βλαντιμίρ Βασιλιάνοφ Ικόνοβιτς και η αυτού μεγαλειώτης πριγκίπισσα Αναστασία Νικολάγεβνα Ρωμανόφ έζησαν ευτυχισμένοι. Και πόσους ανθρώπους ξέρετε εσείς που να μπορούν να το πούν αυτό?